Λοιπόν, ξεκινάμε το υλικό. Λοιπόν, ένα κεφαλόξαρο. Ένα κεφαλόξαρο, μπράβο Γιώργη. Λοιπόν, να φέρω το σαμπάν του αυτοκίνητου μου. Βλέπουμε λίγο φωτοκαρτούλα. Και σκονταλιά. Και να προσθέσω, ο πρόεδρος ετοιμάζεται να κάνει το σημαντικότερο για να πάρει χρωματάκι. Θέμα περιόδιου. Το χρωματάκι μαζί με τα ραδικάκια, μαζί με αυτά. Θα ανακατεύουμε απαλά. Όχι, για να πάρει γεύση. Και ρίχνουμε το άρωμα και είναι εντάξει. Αλλά την ο μηχανικός μας προτείνει για καινούργια ένα new flavor. Είναι ούτε πιο παλαμάρι. New flavor. Τα cheesecake έγινε. Τα cheesecake που πουλάει στο τέλειο. Από εκεί τι πάει. Κάτσε. Λοιπόν, για να γίνει πιο καυτερό, λίγο πιο τσίρικο. Μπράβο Γιαννάκη, κρεμμυδάκι. Πολλά Γιαννάκη, μπράβο. Κρεμμυδάκι έτσι για το πλανήτη. Αλλά φατικό σου. Μια φωτογραφία για να γίνει λίγο πιο ένα εκατοστό. Μισό λεπτό. Είναι στόχος 3 μη με καταλήτη. Στόχος 3 μη με καταλήτη. Αργά. Είναι καλό. Αργά μας πείτε. Ο στόχος είναι μια προσφορά της Αρμάντα Ελλάς πολυεθνικά. Όχα μαλάτι, τι μούχα έβαλε. Δεν είδα το μπαλάκι. Ρίξτε και το τέτοιο μες. Και λίγο κοκακόλα. Όπα, γιατί και εμείς το φτιάξουμε. Ω μαλάκα, αλλά τη μια σου μαλάκα. Κολέρα μαλάκα. Αυτό το τρώγανε οι Γερμανοί. Πολύ παχύρες το βγήκε μαλάκα. Καλά έτσι μπροστά. Βρήκα τον Νέμο. Τα απόβλητα του ανθρώπου. Μαλάκα απόβλητα. Άφησε το λίγο να... Όλα. Λεμονάκια, βάλε λεμονάκια τι γεύση. Και τώρα ένα σφινάκι. Μαλάκα. Κάτσε, περίμενε, υπάρχει ένα υλικό. Έκανε μαλακούλες σωστός, ο οποίος χρειάζεται να το φάει αυτό. Όχι να το φάει, να το λουστεί. Θα τα ψάρια από την βρώμα. Και προσέξτε. Σερβίρουμε. Καλαμαράκι πάλα. Είναι αυτά να κρέμεται. Ξέχασα βασικό υλικό για να πάρει λίγο... Πρέπει να κάνει πρόποση. Να κάνει πρόποση. Μισό λεπτό, ο Πούλιος πρέπει να κάνει αφήγηση στο ζευγέ. Πούλιος, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Ζούτε πιέ. Εδώ πάνω για καλή πουδερμίδα, καλά κολομέρια και γρήγορη εξπερμάτιση για τα αγόρια. Τα οποία θέλουν να δουν επικίνδυνα. Ποιες το ζούτε πιέ στο Detroit Cruisers 2007-2008 χορηγός. Ζούτε πιέ στα μάτια του κλαμπ για αναβαθμισμένη λειτουργία και για γρήγορη εξπερμάτιση. Και είναι η πιο κανονή μου πάω, Γιάννη το ξέχασα. Λίγο στυπή. Βάλτε λίγο. Λίγο στυπή. Ζούτε πιέ με κοκακόλα, νέο είδος μόλις το εισάγαμε από την Αμερική. Ζούτε πιέ για όλες τις ώρες. Για επάλυψη, ανόρθωσης τίτλους και μέχρι για τις κυρίες που έχουν κάνει αφαίρεση βήτρας για σεξουαλικές δραστηριότητες. Ζούτε πιέ υποβρύχιο. Όχι σε πάλι. Υποβρύχιο, λέει. Το απόγευμα, το σπίτι σπίτι. Και το λέω, παιδιά.